Όποιος έμπαινε για δουλειά, έστω και για λίγο, έλεγε θα πάω και θα φύγω. Θα καθίσω για λίγο. Δεν τους ανάφευγε γιατί ήταν καλό το χρηματικό ποσό που σου έδινε και καμία σχέση με την αγορά εργασίας. Μέσα από την αναδρομή στην ιστορία του τόπου, έχω αρχίσει να αφουγκράζομαι τις δυσκολίες, τις συγκρούσεις, τις νίκες, που ίσως δεν φαίνονται πια με γυμνό μάτι, αλλά ζουν και αναπνέουν στο χώμα και τον αέρα του. Η ίδρυση της εταιρείας των λιπασμάτων στην περιοχή και η προσφυγιά του 22 λίγα χρόνια αργότερα σηματοδοτούν τη δημιουργία μιας εργατούπολης 2 ταχυτήτων, που παλαιόταν ανάμεσα στις άναρχες παραγκουπόλεις και τις προνομιούχες εργατικές κατοικίες. Υπήρχε όμως κάτι που συνέδεε αυτούς τους δύο κόσμους, η εργασιακή πραγματικότητα μέσα στο εργοστάσιο των λιπασμάτων. Είμαι η Έλεξη Πολιτάκη και αυτό είναι το Πάρκο Εργατιάς, ένα ηχητικό ντοκιμαντέρ 6 επεισοδίων που ρίχνει φως στην ιστορία των λιπασμάτων και των ανθρώπων που έζησαν και εργάστηκαν στην περιοχή. Σε κάθε επεισόδιο συνομιλώ με ερευνητές, τοπικούς φορείς, κατοίκους της περιοχής και προενεργαζομένους, προκειμένου να ανακαλύψω τις ιστορίες πίσω από την άνοδο και την πτώση του εργοστασίου, τα σιωπηλά χρόνια της εγκατάλειψής του και τους μακροχρόνιους αγώνες που οδήγησαν στο σήμερα. Για να ανακαλύψετε την ιστορία των λιπασμάτων, όπως αυτή εξελίχθηκε μέσα στο χρόνο, σας προτείνουμε να ξεκινήσετε από το πρώτο επεισόδιο και να συνεχίσετε διαδοχικά με τα υπόλοιπα. Στα 90 χρόνια λειτουργίας του, το εργοστάσιο των λιπασμάτων ήταν ο μεγαλύτερος εργοδότης της περιοχής. Χιλιάδες άνθρωποι από τη Δραπετσόνα, το Κερατσίνι, τον Πειραιά, περνούσαν καθημερινά το κατόφλι του εργοστασίου για ένα μεροκάματο. Ένας από αυτούς είναι και ο Μπάμπης Αργυρόπουλος, ο οποίος δούλευε στο εργοστάσιο για σχεδόν 20 χρόνια. Τον συναντώ σε ένα μικρό ισογεωγραφείο, στην οδό Αγωνιστών Πολυτεχνείου στη Δραπετσόνα, εκεί που βρίσκεται σήμερα ο Σύλλογος Προενεργαζομένων των Λιπασμάτων. Δούλεψα στην εταιρεία από το 1979 μέχρι το 1999 σαν μαθητευούμενος ηλεκτρολόγος, βοηθός ηλεκτρολόγου και μετά χειριστής μηχανημάτων στις γερανογέφυρες που είχε η εταιρεία. Εγώ σαν ηλεκτρολόγος έμαθα πολλά πράγματα από εκεί. Μέσα ήταν σαν να πήγαινα σε ένα σχολείο. Δεν είχαμε και οι μαστόροι καλοί ήταν και σε βοηθούσαν. Δηλαδή ήταν σαν να πήγαινα σε ένα τεχνικό σχολείο. Δεν υπήρχε ό,τι και να ήθελες, σε βοηθούσαν να το μάθεις εκεί μέσα. Η εταιρεία ήταν πάρα πολύ καλή για εκείνη την εποχή. Χριστούγεννα και Πάσχα έδινε δώρα στα παιδιά και αρνιά και διάφορα πράγματα, ότι ήταν παιχνίδια που ήταν όσοι είχαν παιδιά. Όταν μπήκα μέσα είχε μαγειρία για 2 χρόνια, μετά τα κλείσανε, είχαν πει ότι αυτά θα τα βάλουν στο μισθό. Είχε ο κόσμος να φάει, δηλαδή μπορούσα εγώ, έβαζα την κάρτα μου θυμάμαι και μου κρατάγανε 3 δεκάρες τότε για να φάω φαγητό, σαν εργαζόμενος που ήμουνα. Εντάξει, πιστεύω ότι ήταν μια καλή εταιρεία από εκείνη την εποχή, από τις καλύτερες εταιρείες πιστεύω. Καθώς συζητάμε με τον Μπάμπητα του παρελθόντος, ακούω κάποιον να χτυπάει την πόρτα του γραφείου. Είναι ο Χρήστος Λαβιανός, αντιπρόεδρος του Συλλόγου και πρώην μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου του Σωματείου Εργαζομένων στα Λιπάσματα. Ανταλλάσσουν 2 πειράγματα και χωρίς ανάγκη για πολλές συστάσεις, ο Χρήστος μας κάνει παρέα στην κουβέντα. Δούλεψα στα λιπάσματα από το 1974 μέχρι κοντά 2000. Εγώ τελείωσα μια σχολή εργοδηγών χημικών στον Πειραιά. Όταν τελείωσα, μου δώσαν τη γραμματεία να πάω στην Colgate, στην Ελαΐδα, μου δώσαν διάφορες εταιρείες. Και τελικά διάλυσα τα λιπάσματα. Όποιος έμπαινε για δουλειά, έστω και για λίγο, έλεγε θα πάω και θα φύγω. Θα καθίσω για λίγο. Δεν τους ανάφευγε γιατί ήταν καλό το χρηματικό ποσό που σου έδινε και καμία σχέση με την αγορά εργασίας. Ήταν λίγο πιο σκληρά από ό,τι σε άλλες βιομηχανίες. Είχε, ας πούμε, σαν δουλειά, είχε και πολλές ευθύνες και βέβαια ήσαν στο 8ωρο σου. Τελείωνε το 8ωρο σου, έφευγες. Δεν ήταν μια δουλειά ανέμελη, δεν πειράζει αν δεν προλάβω αυτό, το κάνω αύριο. Ήταν μια παραγωγή που έτρεχε, δεν μπορούσε να σταματήσει.
Δηλαδή είμαστε επιφυλακοί όλο το 24ωρο, αν γίνει κάτι. Μεγάλη υπευθυνότητα να μην γίνει κάτι, γιατί ήταν πάρα πολύ κοντά τα σπίτια, τα χώριζε ένας δρόμος. Από τη συζήτησή μου με τον Μπάμπη και τον Χρήστο, γρήγορα καταλαβαίνω ότι η εργασία στο εργοστάσιο των λιπασμάτων ήταν για τους περισσότερους άνδρες κατοίκους της περιοχής μια προδιαγεγραμμένη πορεία. Αυτή την πορεία ακολούθησε και ο Θανάσης Αξιπόλητος, γέννημα θρέμα Δραπετσονίτης, που εργάστηκε στα λιπάσματα τη δεκαετία του 70 και του 80. Πίνουμε ένα καφέ στην κουζίνα του σπιτιού του και έχοντας για θέα τα πλοία της γραμμής που έχουν δέσει στο λιμάνι του Πειραιά, μου μοιράζεται τα βιώματά του. Μέναμε στις Μαράγκες, γεννήθηκα εδώ, μεγάλωσα εδώ, σχολείο εδώ και όταν απολύθηκα από στρατιώτης μου έγινε πρόταση από έναν καθηγητή που είχα στο φοιτητής, ήταν στα λιπάσματα εκείνος και μου είπε αν ήθελα να μπω μέσα. Και φυσικά το κουβεντιάσαμε και είπα ναι. Ήμουνα στα λιπάσματα ως μηχανικός και εργάστηκα 16 χρόνια σε όλους τους χώρους και στους τομείς που ήταν της αρμοδιότητάς μου. Είχαμε γύρω στις 2.500 εργαζόμενους μέσα στα λιπάσματα και είχαμε και περίπου 82 εργολάβους. Μηχανουργία, ο Μαθιός που έχει πληθοδομές, πυρήμαχα, χυτήρια, ηλεκτρολογικά. Ήταν ένα γύρω-γύρω κομμάτι που πραγματικά δούλευε. Υπήρχε ένα εστιατόριο που οι εργαζόμενοι τρώγανε, δηλαδή οι εργάτες τρώγανε με πολύ χαμηλό, δηλαδή ξέρω εγώ 2 δεκάρες, 3 δεκάρες σε δραχμές αν είχαμε τότε. Και οι υπάλληλοι πληρώναν λίγο παραπάνω, 1,5 δραχμή ας πούμε. Τρώγαν όλοι. Οι μάγειρες κανονικά με εξαιρετικά φαγητά και είχε και αυτή την παροχή. Συν ότι έδινε γάλα για τις εργασίες που κάνουν κτλ. Οι μνήμες των πρώην εργαζομένων του εργοστασίου με μεταφέρουν στο πρόσφατο παρελθόν των λιπασμάτων. Όμως νιώθω την ανάγκη να σκαλίσω το χρόνο και πιο πίσω, σε παλαιότερες δεκαετίες. Η Γεωργία Ιωαννίδου Χατζοπούλου μπορεί να μην ήταν η ίδια εργαζόμενη, αλλά ως ένα μικρό παιδί που μεγάλωσε μέσα στα οικίματα των λιπασμάτων τη δεκαετία του 50, έχει κρατήσει στις μνήμες της όλες εκείνες τις κουβέντες των μεγάλων και κυρίως του πατέρα της, που εργαζόταν για πολλά χρόνια μέσα στο ιαλουργείο. Λίγες γυναίκες δουλεύανε, πολύ λίγες, και αυτές δουλεύανε μέσα στην εταιρεία λιπασμάτων. Αλλά ήταν ελάχιστες. Οι υπόλοιπες δουλεύαν οι άντρες τους. Οι γυναίκες δεν συνηθιζόταν να δουλεύουν τότε. Εκείνη την εποχή τα λιπάσματα είχαν 3.000 κόσμο. Απασχολούσαν δηλαδή 3.000 κόσμο. Αυτοί που δουλεύαν μέσα και ιδιαίτερα κάποιες ειδικότητες όπως ήταν οι γυαλάδες, αυτοί που κάνανε τα φυσικτά και το τζάμι, αυτοί που δουλεύανε στο τζάμι, που βγάζανε τζάμι. Το τζάμι ήταν μονοπόλιο στα Βαλκάνια. Ήτανε από τους πολύ καλά αμοιβόμενους, να το πω έτσι. Είχε προσφέρει πάρα πολλά και στη διατοχή και μετά και σε θέσεις εργασίας. Φαντάσου ότι πριν το 55-65 αυτό δούλευε και επί κατοχής το εργοστάσιο. 55-65 είχε 2.500 εργάτες στη βάρδια. Είχε 3 βάρδιες και δούλευε συνέχεια. Όταν ξεκινάγαν να σχολάσουν οι εργάτες από τα λιπάσματα, φτάνανε στον Άγιο Διονύση ο πρώτος και ο άλλος ακόμα δεν είχε βγει από τα λιπάσματα. Τότε είχε πάρα πολλά μαγαζιά γιατί υπήρχε χρήμα. Υπήρχε χρήμα από τους εργαζόμενους. Και μπορείς να βλέπεις και 18 κρεοπολία στη Δραπετσόνα. Μπορείς να βλέπεις πάρα πολλά ραφτάδικα. Είναι και ένα μέτρο που δείχνει ότι υπήρχε οικονομική ζωή τότε στη Δραπετσόνα. Οι μισθοί και οι παροχές που πρόσφερε η εταιρεία στους εργαζομένους της ξεπερνούσαν κατά πολύ τις άλλες βιομηχανίες. Και έτσι, η εργασία στα λιπάσματα εμφανιζόταν πάντα ως μια άμεση λύση βιοπορισμού για πολλούς ανθρώπους της περιοχής. Δραπετσόνα και λιπάσματα ζούσαν σε πλήρη αλληλεξάρτηση και δεν είναι τυχαίο ότι η ταυτότητα του βιομηχανικού εργάτη συνόδευε αρκετές γενιές οικογενειών της πόλης, από τον παππού στον πατέρα, στο γιο και πάλι από την αρχή. Επί πολλές δεκαετίες, το εργοστάσιο των λιπασμάτων τάιζε τις οικογένειες των Δραπετσονιτών, όμως σε αυτή την εργασιακή κληρονομιά
υπήρχε και η άλλη πλευρά του νομίσματος. Ο Θανάσης Αξιπόλητος μου μεταφέρει αναμνήσεις από τον πατέρα του, ο οποίος εργαζόταν στα λιπάσματα τα χρόνια της διοίκησης του Νικόλαου Κανελόπουλου. Όταν βλέπαμε την Κανελοπούλου, γέμιζε κόσμος. Και δεν υπήρχε άσφαλτος, ήταν έτσι. Γιατί ούτε αυτοκίνητα, και ο Κανελόπουλος πήγαινε με μόνιπο στο εργοστάσιο. Και επειδή και εγώ είχα από μαρτυρίες του πατέρα μου και όσους εργαζόταν παλιοί εκεί μέσα, δεν ήταν η καλύτερη εικόνα του Νίκου Κανελόπουλου ως προς τους εργαζόμενους. Υπήρχαν εργαζόμενοι απ' έξω για να πιάσουν δουλειά, 100 άτομα, 150-200 ξέρω εγώ, τους πέταγε 2 δεκάρες που έκανε μια φασολάδα και τους πέφτανε όλοι να την πάρουν και τους έλεγε αυτό αξίζετε όλοι εσείς. Ήτανε άσχημη εικόνα, πολύ άσχημη. Και γι' αυτό ένα φεγγάρι που έκανα πρώτη του Δημοτικού Συμβουλίου, την Κανελοπούλου, την έχω ονομάσει Εθνικής Αντιστάσεως. Με απόφαση Συμβουλίου, λέει, του Δημοτικού Συμβουλίου, συμφωνήσανε και τους είπα ότι η εθνική αντίσταση που έκανε ο ελληνικός λαός στους Γερμανούς είναι το καλύτερο που μπορεί να δώσουμε σε μεγάλη οδό, την κεντρική μας οδό, και να την πούμε Εθνικής Αντίστασης. Η έρευνά μου για τις δεκαετίες του 30 και του 40 με οδηγεί σε πολιτικά έντυπα και εφημερίδες, όπως ο Ριζοσπάστης και η Νέα Γενιά, όπου οι μαρτυρίες των εργατών ξεσκεπάζουν τη ζωφερή πραγματικότητα που κόχλαζε μαζί με τις μηχανές του εργοστασίου. Κόλαση το μεγαλύτερο εργοστάσιο των Βαλκανίων. Όχι σανατόρια για τους νέους γυαλάδες. Τα παιδιά κάνουν την υγεία τους μέρα με τη μέρα για 300 δραχμές. Είναι μερικοί μόνο από τους τίτλους που θα διαβάσει κανείς στις σελίδες των εντύπων της εποχής. Ιδιαίτερα δύσκολες ήταν οι συνθήκες για τους εργάτες του ιαλουργείου, όπου η κόπωση των πνευμόνων και οι υψηλές θερμοκρασίες ευθύνονταν για πολλά περιστατικά φυματίωσης. Ενώ λίγο πιο δίπλα, στις μονάδες της χημικής παραγωγής, οι αναθυμιάσεις και τα εγκάβματα ήταν μια καθημερινότητα για τους εργάτες, χωρίς να παρέχεται παραελάχιστη ιατρική βοήθεια από τη διοίκηση του εργοστασίου. Τα λιπάσματα μετά την ιδιοκτησία που τα πήρε ο Μποδοσάκης ανακαινήθηκαν πλήρως, γιατί πιο παλιά ήταν σε πολύ κακά χάλια, γιατί το ξέρω και από τον πατέρα μου εργαζόταν μέσα. Χάλια με ρύπανση, με το να τα σταγονίδια των οξέων να τρυπάνε τις κάλτσες των γυναικών που εργαζόντουσαν μέσα κτλ. Όταν το πήρε ο Μποδοσάκης όμως, έκανε νέα κτίρια, νέες εγκαταστάσεις, έγινε πιο σύγχρονο το εργοστάσιο και ήταν πολύ καλές οι συνθήκες. Το 1946, τα ενία του εργοστασίου αναλαμβάνει ο πρόδρομος Αθανασιάδης Μποδοσάκης. 3 χρόνια αργότερα, το περίφημο αμερικανικό σχέδιο Marshall δίνει μια σημαντική οικονομική ανάσα στο εργοστάσιο και ο Μποδοσάκης προχωράει σε μια σειρά από βελτιώσεις του βιομηχανικού συγκροτήματος που ολοκληρώθηκαν σταδιακά, μέχρι και τη δεκαετία του 70. Θα έλεγε κανείς πως ο τεχνολογικός εξυγχρονισμός του εργοστασίου σηματοδότησε την έναρξη μιας νέας εποχής, διασφαλίζοντας παράλληλα την ασφάλεια και την υγεία των εργαζομένων του. Ήταν όμως αυτός ο τρόπος που εξελίχθηκαν τα πράγματα. Ένας από τους πρώτους γιατρούς εργασίας που βρέθηκαν στο εργοστάσιο των λιπασμάτων, ο Μανώλης Βελονάκης, μου εξηγεί. Εκείνη την εποχή μιλάμε για ένα εργοστάσιο το οποίο είχε παλιές καταστάσεις και είχε μια υψηλή επικινδυνότητα, εργατικά ατυχήματα, αρκετά, έκθεση σε χημικούς παράγοντες οι οποίοι με κάποιες συνθήκες είναι επιβλαβείς και υπήρχε ανάγκη να καλύπτονται κυρίως έκτακτα περιστατικά που φορούσαν ατυχήματα στον χώρο του εργοστασίου. Γι' αυτό το λόγο λοιπόν ιδρύσαμε ένα ιατρείο το οποίο είχε νοσηλευτές 24ωρη βάρδια, γιατί 24ωρη βάρδια παραγωγής υπήρχε στο εργοστάσιο και υπήρχε και ένα στενοφόρο με οδηγούς πλήρωμα δηλαδή για όλο το 24ωρο για να αντιμετωπίσουμε κυρίως επίγοντα περιστατικά. Πηγαίνοντας εκεί είδα ότι εκτός από τα επίγοντα οξέα περιστατικά υπήρχαν και χρόνιες επιδράσεις στην υγεία των εργαζομένων. Οι εργαζόμενοι, καθώς το σύστημα τότε της πρωτοβάθμιας φροντίδας υγείας ήταν
ανεπαρκές και ακόμα σήμερα στην εποχή μας υπάρχουν βέβαια ελλείψεις, πολύ περισσότερο τότε. Κατάλαβα ότι ο κόσμος αυτός έχει ανάγκη από μια πιο συστηματική επίβλεψη της υγείας του και έτσι στήσαμε μέσα στο ιατρείο κάποιες δραστηριότητες για την εποχή εκείνη, θα λέγα, πολύ πρωτοποριακές. Στην Ελλάδα, το νομοθετικό πλαίσιο γύρω από την ασφάλεια και την υγεία στη βιομηχανία παρέμενε για χρόνια ασαφές, επιτρέποντας την εργοδοτική ασυδοσία σε βάρος των εργαζομένων. Το Ιατρείο των Λιπασμάτων ιδρύθηκε στις αρχές της δεκαετίας του 80 και αποτέλεσε πράγματι μια καινοτόμα πρωτοβουλία, πραγματοποιώντας εξετάσεις και μετρήσεις στους εργαζομένους όλων των μονάδων, προκειμένου να διαπιστώσει πιθανές επιπτώσεις στην υγεία τους. Ποια ήταν όμως τα συμπεράσματά τους και ποια τα προβλήματα που κλήθηκαν να αντιμετωπίσουν? Το τζάμι είχε προκαλέσει ατυχήματα εκείνη την εποχή. Είχαμε επίσης κάποια περιστατικά τραυματισμού λόγω της παλαιότητας των κτηριακών εγκαταστάσεων. Πτώσεις, εργασία σε ύψος, υπήρχαν τέτοια ατυχήματα και είχαμε επίσης και περιστατικά διαρροής από ερεθιστικές ουσίες στους πνεύμονες κυρίως. Τα προβλήματα που είχαμε εντοπίσει ήταν κυρίως προβλήματα από ερεθισμό του αναπνευστικού. Και επίσης η παραγωγή των λιπασμάτων που ήταν έκθεση σε σκόνη και σε ερεθιστικά αέρια και μεταφορά φορτίων, γιατί τα σακιά τότε των λιπασμάτων ήταν 50 κιλά. Και υπήρχε κορδέλα μεταφοράς και φόρτωσης, αλλά πάντα υπήρχε και η χειρονακτική συνδρομή των ανθρώπων που είχε καταπώνηση και τη σπονδυλική στήλη. Μιλάμε τώρα για συνθήκες εργασίας πριν περίπου 50 χρόνια. Έτσι. Μισός αιώνας, έχουν γίνει πάρα πολλά πράγματα τότε και ένα εργοστάσιο το οποίο μιλάμε για μισό αιώνα πριν, αλλά ήταν ένα εργοστάσιο το οποίο είχε ιδρυθεί πάνω από 100 χρόνια πριν. Δηλαδή ήταν ήδη μια παλαιωμένη βιομηχανική εγκατάσταση με αρκετά προβλήματα. Οι δύο όψεις της εργασιακής πραγματικότητας του εργοστασίου αναδεικνύουν τις σχέσεις εξουσίας που η εργοδοσία εφάρμοζε μαεστρικά σε βάρος των εργαζομένων της. Όμως μαρτυρούν και κάτι ακόμα, τις συνεχείς διεκδικήσεις των ανθρώπων των λιπασμάτων για καλύτερες συνθήκες εργασίας. Το πρώτο σωματείο στείνεται το 1916. 2 χρόνια νωρίτερα είχε κατοχυρωθεί συνταγματικά το δικαίωμα στο συνδικαλισμό, γεγονός που έφερε στο προσκήνιο ευρύτερα κοινωνικά ζητήματα που αφορούσαν την πολιτική της εργασίας. Η εταιρεία στάθηκε διαχρονικά απέναντι στους εργατικούς αγώνες με απειλές για εξώσεις από τις εργατικές κατοικίες, ενώ οι μαζικές απολύσεις εργαζομένων λόγω της συνδικαλιστικής τους δράσης ήταν συχνά στην εργοδοτική της ατζέντα. Σύμφωνα μάλιστα με δημοσιεύματα εκείνης της εποχής, ο Νικόλαος Κανελόπουλος είχε πει ότι προτιμούσε να κλείσει το εργοστάσιο από το να αναγνωρίσει την ύπαρξη του σωματείου. Η σκληρή στάση της εργοδοσίας δεν ήταν αρκετή για να εμποδίσει τους εργαζομένους των λιπασμάτων. Την περίοδο του Μεσοπολέμου υπήρξαν μαζικές επεργειακές κινητοποιήσεις, οι οποίες κάποιες φορές κρατούσαν για μήνες, ενώ άλλοτε οδηγούσαν σε αιματηρές συγκρούσεις μεταξύ των απεργών και των δυνάμεων καταστολής. Τα αιτήματά τους αφορούσαν την αναγνώριση του σωματείου, την εφαρμογή του 8ωρου, αυξήσεις στους μισθούς και καλύτερες συνθήκες εργασίας. Ακόμα και όταν ο Μποδοσάκης πήρε τη σκητάλη της εργοδοσίας το 1946, η συνδικαλιστική δράση των εργαζομένων συνέχισε δυναμικά την πορεία της, με όποιο τρόπο και μέσο είχε στη διάθεσή της. Η Γεωργία έζησε στο πετσί της πολλές από τις εργατικές κινητοποιήσεις και απεργίες και μου περιγράφει το κλίμα που επικρατούσε εκείνη την εποχή. Είχαν κάνει αρκετές φορές με μεγάλες απεργίες, αλλά όταν έφτανε ο κόμπος στο χτένι, ας πούμε, είχαν κάνει και πείνας. Αυτή που θυμάμαι εγώ ήταν το 63 πρέπει να έγινε, αυτή η μεγάλη που σου λέω. Πήγαινα στην πρώτη γυμνασίου. Εκεί τέλος πάντων υπήρχε ένας κινηματογράφος. Σε αυτό το κινηματογράφο κάνανε την απεργία. Εγώ περνούσα από εκεί για να πάω στο σχολείο και έβλεπα τους ανθρώπους τέλος πάντων, όχι αυτούς που απεργούσαν μέσα, αυτοί ήταν μέσα, τους άλλους που διαμαρτύρονταν απ' έξω,
Μέσα σε αυτούς που απεργούσαν μέσα ήταν ο πατέρας μου. Θυμάμαι τις κλούβες που είχε απ' έξω. Παρ' όλα αυτά είχαν κερδίσει τότε, το είχαν καταφέρει. Οι αγώνες των εργαζομένων ενάντια στις αντεργατικές πολιτικές ήταν μαζικοί και διατήρησαν τον παλμό και την έντασή τους μέσα στην πάροδο του χρόνου. Οι ανάγκες για βελτίωση των συνθήκων εργασίας και των μισθών οδήγησαν στη σύσταση περισσότερων σωματείων και τελικά στη δημιουργία του Συνδικάτου των Λιπασμάτων, το οποίο εκπροσωπούσε όλα τα επιμέρους σωματεία. Συνδικαλιζόντουσαν πάρα πολύ. Κάθε κλάδος που υπήρχε μέσα είχε δικό του σωματείο. Είχαν και κάποια, ανάλογα με το που δουλεύαν, είχαν κάποια προνόμια, τα οποία δεν τους τα είχαν δώσει εύκολα. Είχαν αγωνιστεί πολλοί άνθρωποι για να τα πάρουν αυτά τα πράγματα. Εγώ ξέρω πιο πολύ για τους γυαλάδες, γιατί ο πατέρας μου ήταν γυαλάς. Ένα που είχαν πετύχει ήταν να πάρουν σε κάθε βάρδια, ο κάθε εργαζόμενος να παίρνει ένα μπουκάλι γάλα και να το πίνει. Γιατί η δουλειά, δεν ξέρω αν ξέρεις πώς είναι η δουλειά του φυσικτού γυαλιού, είναι πολύ δύσκολη και θεωρείται ανθυγιεινή. Και με κάποιους αγώνες είχαν πετύχει να παίρνουν αυτό. Ένα μπουκάλι γάλας ο καθένας τους. Έχοντας πια μια στέρεη βάση, ο συνδικαλισμός και οι κινητοποιήσεις στο εργοστάσιο των λιπασμάτων παρέμειναν ισχυρά όπλα στα χέρια των εργατών σε όλα τα μετέπειτα χρόνια λειτουργίας του, αποδεικνύοντας πως οι συγκριτικά καλύτερες παροχές που λάμβαναν δεν ήταν το καρότο της εταιρείας για να κρύψει το μαστίγιο, αλλά το αποτέλεσμα των δικών τους συλλογικών αγώνων. Βασικά υπήρχαν 15 σωματεία. Είχε των λιπασμάτων, είχε το σωματείο του Γυαλάδικου και σε κάτι απεργίες, δηλαδή όταν έκανε απεργία το Γυαλάδικο, μπορεί να μην έκανε απεργία το σωματείο των λιπασμάτων. Υπήρχαν κάποιοι συνάδελφοι τότε, εντάξει, που αγωνιστήκαν για κάποιες αυξήσεις καλές, δεν μπορώ να πω, ανεξαρτήτως τι χρώμα υποστηρίζανε, για μένα ήταν πολύ καλή. Για θέμα της αύξησης τότε που έδινε η εταιρεία. Κλείνοντας το κεφάλαιο της εργασιακής πραγματικότητας των λιπασμάτων, είναι μάλλον προφανές πως η δουλειά στο εργοστάσιο δεν ήταν απλή υπόθεση. Το είδος της εργασίας που απαιτούνταν στις μονάδες των χημικών προϊόντων και του γυαλιού, αλλά και το ίδιο το περιβάλλον του εργοστασίου, έθεταν καθημερινά σε κίνδυνο την υγεία των εργαζομένων. Μπροστά στην πραγματικότητα της ανεργίας και της εξαθλίωσης, οι εργάτες περνούσαν χρόνια ολόκληρα μέσα στο εργοστάσιο, αλλά δεν παραδόθηκαν ολοκληρωτικά. Με όσα μέσα διέθεταν, προσπαθούσαν να αντιταχθούν στην εργοδοτική αυθαιρεσία, διεκδικώντας διαρκώς καλύτερες συνθήκες εργασίας, τόσο για τους ίδιους, όσο και για τους επόμενους. Και αν οι τελευταίοι τα βρήκαν καλύτερα, είναι γιατί προηγήθηκαν αγώνες δεκαετιών. Όμως σε αυτούς θα τύχαινε ο κλήρος για να δώσουν τη σημαντικότερη μάχη από όλες. Αυτό ήταν το τρίτο επεισόδιο του Πάρκου Εργατιάς, ενός ηχητικού ντοκιμαντέρ 6 επεισοδίων που ρίχνει φως στην ιστορία των λιπασμάτων και των ανθρώπων που έζησαν και εργάστηκαν στην περιοχή. Για να μην χάνετε κανένα επεισόδιο, μπορείτε να ακολουθήσετε το κανάλι του Πολυχώρου Λιπασμάτων στο Spotify και στα Google και Apple Podcasts. Το Πάρκο Εργατιάς είναι μια παραγωγή του Σπούβιο, σε συνεργασία με τον Πολυχώρο Λιπασμάτων, το Κέντρο Διαβίου Μάθησης Κερατσινίου Δραπετσώνας, τον Οργανισμό Κόμων και το Δήμο Κερατσινίου Δραπετσώνας. Πραγματοποιείται με την επιχορήγηση του Υπουργείου Πολιτισμού. Έρευνα, σενάριο, αφήγηση, Έλεξη Πολιτάκη. Sound design, μίξη ήχου, Βασίλης Βίτας.